Κύριε Πρόεδρε, τον περασμένο Ιούνιο στο Συμβούλιο Γενικών Υποθέσεων η κυβέρνηση Τσίπρα υποστήριξε την έναρξη των ενταξιακών συνομιλιών της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τη Βόρεια Μακεδονία. Τότε, τουλάχιστον 3 χώρες, η Γαλλία, η Ολλανδία και η Δανία, έθεσαν βέτο στη χορήγηση ημερομηνίας έναρξης των συνομιλιών, με αποτέλεσμα η σχετική απόφαση να μετατεθεί για το φετινό Ιούνιο. Εφόσον η Νέα Δημοκρατία γίνει κυβέρνηση και το θέμα επανέλθει, θα συνταχθείτε με αυτές τις χώρες και θα ασκήσετε βέτο ή όχι? Θα εξετάσουμε την κατάσταση όπως θα έχει διαμορφωθεί τότε, κυρία Κρουστάλη. Γνωρίζετε ότι δυστυχώς, αν ερμηνεύσει κανείς αυστηρά τη Συμφωνία των Πρεσπών, η χώρα μας δεν έχει τη δυνατότητα να βάλει βέτο στην έναρξη ενταξιακών διαπραγματεύσεων για την γειτονική χώρα. Έχει όμως προφανώς τη δυνατότητα, κατά τη διάρκεια της συζήτησης των 35 κεφαλαίων, να προβάλλει αντιρρήσεις και να βάλει βέτο καθ' όλη τη διάρκεια αυτής της διαδικασίας. Από και πέρα, για το ζήτημα αυτό θα επαναλάβω ότι ο κύριος Τσίπρας είναι υπόλογος απέναντι στην ελληνική κοινωνία και απέναντι στον ελληνικό λαό για μια κακή συμφωνία την οποία υπέγραψε με τους γειτονές μας, η οποία για πρώτη φορά αναγνώρισε μακεδονική εθνότητα, μακεδονική ταυτότητα, μακεδονική γλώσσα, δεν προστάτευσε ούτε καν τα μακεδονικά προϊόντα της Βορείου Ελλάδος. Έχω παρουσιάσει αναλυτικά τα βήματα τα οποία θα ακολουθήσουμε για να μετριάσουμε τις αρνητικές επιπτώσεις αυτής της συμφωνίας. Με πρώτο και σημαντικότερο βήμα, την ενίσχυση του μπραντ της Μακεδονίας μας, αυτού που αποκαλώ εγώ της πραγματικής Μακεδονίας, σε συνεννόηση με τους περιφερειάρχες Κεντρικής Μακεδονίας, Ανατολικής Μακεδονίας και Ηπείρου και Δυτικής Μακεδονίας. Θα προστατεύσουμε τον μπραντ Μακεδονία. Κυρία Κρουστάλη, μας ανήκει εξάλλου. Και θα προστατεύσουμε επίσης και όλες τις ελληνικές επιχειρήσεις, οι οποίες σήμερα βρίσκονται απολύτως ξεκρέμαστες από μια κακή συμφωνία, η οποία δεν προστάτευσε τα συμφέροντά τους.